Θεσικό. Ευχαριστώ πολύ. Είναι τέλειο, θα χάσω. Δεν θέλω τώρα. Μπράβο, Mr. P. Είναι τέλειο αυτό το λιβάνι. Εδάτη. Αυτή η ζακέτα έχει τέλεια αίσθηση και επίσης μπορεί να γίνει και μπλούζα να τη βάλεις από την άλλη πλευρά. Θα βάλω 2 κρεμμυδάκια γιατί είναι πολύ μικρά. Αποφάσισα να κάνω για μια τυρόπιτα σήμερα, η οποία είναι στριφτή.
τώρα θα το κάνω σωστά. Hey. Είναι και λίγο χοντρό. Πολύ ωραίο. Ευχαριστώ. Θέλω σήμερα να προσπαθήσω να κάνω το viral κόντα cheese wrap, το οποίο είναι πάρα πολύ διάσημο αυτές τις τελευταίες μέρες και αναρωτιέμαι να πώς θα πάει.
Το ιδανικό θα ήταν να έβαζα λαδόκολλα και λίγο λάδι και να το έριχνα από πάνω, αλλά μου έχει τελειώσει λαδόκολλα. Έτσι όπως είναι θα το ψήσω στους 180 για μισή ώρα και ελπίζω να με κολλήσει. Βγήκε σχετικά εύκολα, μόνο κάποιες γονείς δυσκολίσανε. Να δούμε τι έφτιαξε. Ωραίο. Πολύ ενδιαφέρον, Γι' αυτό έχει γίνει τόσο γνωστό. Came to me. He wishes him to be instructed in dragon riding. Blessings. Oh my God.